Ένας 7χρονος πλησιάζει έναν 9χρονο στην Πάτρα και αρχίζει με μανία να τον χτυπά, ενώ ένα άλλο παιδί τραβάει σε βίντεο τη στιγμή του ξυλοδαρμού. Λίγο αργότερα θα ανεβάσει το βίντεο στο TikTok με μουσική υπόκρουση το τραγούδι Moto Moto και τίτλο «Κοίτα τι έκανε, θα τον μαυρίσω». Moto Moto Moto, το πιτσιρικά φωνάζουμε πιλότο. Το αδιανόητο περιστατικό βίας που αποκάλυψε στο σελίδα flamis.gr προκαλεί σοκ, καθώς πρόκειται για μαθητές δημοτικού. Ο 7χρονος που πηγαίνει στη δευτέρα τάξη μάλιστα είπε ότι το έκανε για να γίνει το βίντεο του δημοφιλές. Μαθητές μας λένε ότι τέτοια περιστατικά γίνονται συχνά και μάλιστα έναντι συγκεκριμένης αμοιβής. 20 ευρώ απλός ξυλοδαρμός και με βίντεο πάει στο 50 και είναι ανάλογα, αλλά συνήθως δεν βαράνε πολύ, ούτε τραυματίζουν, μέχρι για τον εξευθελισμό κυρίως. Και πού τα ανεβάζουν? Στο Instagram, στο TikTok το ανεβάζουν πλέον που έχει ανέβει. Μου κάνουν bullying. Εννοείται γυρίζω κάθε μέρα με καινούργιες μελανιές. Μου κάνουν bullying. Εννοείται με βάζουν στη τουαλέτα να κάνω πτασάκι. Μου κάνουν bullying. Εννοείται υπάρχουν όλα αυτά, σωματικές και TikTok. Οι σκηνές που βλέπετε είναι από ταινίες μικρού μήκους που δημιούργησαν μαθητές για να δείξουν τι συμβαίνει με το bullying μέσα και έξω από τα σχολεία. Όπως μας λένε, δεν είναι λίγοι οι ανήλικοι που χτυπούν άλλα παιδιά μόνο και μόνο για να ανεβάσουν το βίντεο στα social media. Ξαφνικά, ούτε που το κατάλαβα πώς, στην πλατεία δύο κορίτσια μου επιτέθηκαν. Άρχισαν να με χτυπάνε, να με λένε χοντρή και να προσπάθησαν να μου σκίσουν τα ρούχα για να δουν όλοι το αειδιαστικό μου σώμα, όπως έλεγαν. Οι φίλες τους το τραβούσαν βίντεο. Με χτύπησαν τόσο πολύ που κατέληξα στο νοσοκομείο. Γυρνώντας στο σχολείο, τα πράγματα ήταν χειρότερα. Όλοι είχαν αυτό το βίντεο. Αυτά είναι σίγουρο ότι γίνονται, γιατί είναι όχι στις ηλικίες. Απλά το βλέπουν ως πιο μαγκιά ή για να βγάλουν λεφτά ή το οτιδήποτε. Δεν ξέρω πώς το βλέπει ο καθένας. Τα στοιχεία από την πανελλαδική έρευνα για το bullying 2023-2024 από το χαμόγελο του παιδιού είναι αποκαλυπτικά. Ένα στα τρία παιδιά σε όλη τη χώρα δηλώνει ότι έχει δεχθεί bullying. Ένα στα δύο παιδιά στις περιφέρειες Αττικής, Θεσσαλίας, Νοτίου Αιγαίου, Ιωνίων Νήσεων, Ηπείρου δηλώνει ότι έχει δεχθεί εκφοβισμό. Ένα στα τρία παιδιά που δηλώνει ότι ξοδεύει πολλές ώρες σε οθόνες ημερησίως βιώνει σχολικό εκφοβισμό. Ένα στα τέσσερα παιδιά αισθάνεται πως το σχολείο δεν του μαθαίνει να μην εκφοβίζει τους μαθητές του. Μέρα με τη μέρα έβλεπα τα παιδιά να με κοιτάνε και να γελάνε. Σώπασα. Σώπασα παντού. Στο διάλειμμα, στο μάθημα, στο δρόμο προς το σχολείο. Τα σχόλια και τα γέλια έγιναν βρισιές. Με έφτιαναν. Μου έπαιρναν τα γυαλιά και το τραβούσαν βίντεο που τα ανέβαζαν σε ομαδικές στο Instagram. Σταμάτησα να πηγαίνω σχολείο. Έκανα κοπάνες. Δεν μιλούσα σε κανένα. Με εντολή του Υπουργού Προστασίας του Πολίτη Μιχάλη Χρυσοχοίδη πραγματοποιούνται δράσεις για τον περιορισμό των επεισοδίων που προκαλούν ανήλικοι. Μεταξύ αυτών είναι η αστυνομική παρουσία σε πλατείες και σημεία που συγκεντρώνονται παιδιά. Είμαστε από την αστυνομία. Θα σας κάνουμε ένα τυπικό έλεγχο στα στοιχεία σας. Έχετε ταυτότητες μαζί σας? Τις έχετε στο κινητό, στη φωτογραφία ή τις έχετε στην εφαρμογή στο wallet? Κάποιος ενοχλεί ή είδε κάποια έκνομη ενέργεια, εννοείται να τον αναφέρετε στην αστυνομία. Είμαστε συνέχεια εμείς εδώ πέρα, οπότε σίγουρα θα μας έχετε δει. Δεκάδες είναι οι καταγγελίες που έχουν γίνει στη νέα διαδικτυακή πλατφόρμα stopbullying.gov.gr. Οι αναφορές είναι κυρίως από αστικά κέντρα και στην πλειοψηφία τους έχουν γίνει από γονείς. Είναι πολλά παιδιά που δεν έχουν τρόπο να μιλήσουν και σε καθηγητές δεν μιλάνε, ούτε στους γονείς τους κτλ. Οπότε πιστεύω είναι, το διευκολύνει πάρα πολύ αυτό. Είναι σωστό. Γιατί έτσι θα ακουστεί ότι ενοχλούνται από το bullying και πρέπει γενικότερα να ξέρει ο κόσμος ότι υπάρχει πρόβλημα. Δικαίωμα πρόσβασης για την υποβολή υπώνυμων αναφορών στην πλατφόρμα έχουν γονείς και κηδεμόνες ανήλικων μαθητών, καθώς και παιδιά που φοιτούν στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Έχουν ξεφύγει τα πράγματα αρκετά, γενικά. Βλέπουμε ξαφνικά δύο παιδιά να δέρνονται και ξαφνικά να είναι 15 γύρω-γύρω να βιντεοσκοπούν τη σκηνή και το μόνο ενδιαφέρον που δείχνουν είναι να το αναρτήσουν κάπου.
Αυτά τα τραύματα, κυρίες και κύριοι, της παιδικής ηλικίας καθορίζουν την συμπεριφορά των εφήβων και καθορίζουν και τη συμπεριφορά των ενηλίκων αργότερα. Αντιλαμβάνεστε ότι μιλάμε για παιδιά 7-8 ετών, τα οποία παίζουν ξύλο για να τα ανεβάσουν στο TikTok και στο Instagram, προκειμένου να πάρουν like, comment. Γιατί? Γιατί ίσως οι γονείς τους είναι τουρίστες, είναι ηθική αυτουργή, εννοείται, αυτών των πράξεων, και η απομόνωση, όπως είδατε στο βίντεο, το άγχος, αλλά και πολλές φορές η κατάθλιψη που δεν μπορούμε να τη διαγνώσουμε στα παιδιά μας, δημιουργεί αυτού του είδους τις συμπεριφορές. Σε αυτές τις ηλικίες είναι καθαρά γονείς το θέμα. Οι γονείς. Είναι ο μιμητισμός. Πρόσεξε. Είναι αυτό το. Όταν όλοι οι ψυχολόγοι για λένε. Επειδή έχουμε ανήλικα παιδιά όλοι μας. Ακριβώς αυτό. Όλοι οι ψυχολόγοι και παιδοψυχολόγοι μας λένε ότι απαιτείται ένα ποιοτικό 15 λεπτό καθημερινά με το παιδί σου. Να συζητάς, να έχεις επικοινωνία, να μπορείς να διαβάσεις όσο μπορείς να διαβάσεις τη συμπεριφορά του και την ψυχοσύνθεσή του. Διότι όλα ξεκινάνε από αυτό. Φανταστείτε ένα παιδί με bullying πώς αντιμετωπίζει το επόμενο διάστημα τη ζωή. Αν δεν νιώθει δηλαδή κοινωνικά παρεκκλίνων ή οτιδήποτε άλλο. Ο πρώην υπαρχηγός της ελληνικής αστυνομίας, ο Γιάννης Ραχοβίτσας, είναι ζωντανά και καθοδόν για την Αλεξανδρούπολη. Κύριε Ραχοβίτσα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την αποδοχή της πρόσκλησής μας. Πηγαίνετε για κάτι πάρα πολύ σημαντικό στην ιδιαίτερη μου πατρίδα και θα ήθελα, ναι, πριν μας πείτε για την εκδήλωση, να μας πείτε τη γνώμη σας για όλο αυτό το σχόλιο σας, για όλα αυτά που ζούμε με την ανήλικη παραβατικότητα που δυστυχώς κατά 80-90% οδηγεί πάρα πολλά παιδιά στον κόσμο της παραμύθας και των ναρκωτικών. Καλημέρα σε όλους σας. Πράγματι πάω με την ομάδα μας στην Αλεξανδρούπολη, όπου αύριο 7 ώρα το απόγευμα έχουμε μία εκδήλωση για την προστασία των νέων από τις εξαρτήσεις στο πνευματικό κέντρο της Μητρόπολης Αλεξανδρούπολης. Mm-hmm. Άκουσα προηγουμένως τα σχόλια και το ρεπορτάζ που έκανε το Υπουργείο Δημόσιας Τάξης, θέλω να πω ότι πράγματι στις ημέρες μας η παραβατικότητα, η βία των ανηλίκων έχει πάρει ανεξέλεγκτες διαστάσεις. Είναι καιρός και η πολιτεία να ισχύψει πάνω σε αυτό και βλέπουμε χαρά ότι πράγματι το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη έχει κάνει αυτή την προσπάθεια, πλην όμως φαίνεται ότι οι νέοι σήμερα αποτελούν στα καθημερινά δελτία ειδήσεων το σοβαρότερο θέμα. Έχουμε περιστατικά όπως στην Αλεξανδρούπολη, μέσα στο προάβλιο χώρο του σχολείου πιάσανε τρεις νεαρούς οι οποίοι είχαν μέχρι και ζυγαριά και μοιράζανε τα φυξάκια. Στα Γιάννενα είχαμε μία άλλη περίπτωση πάλι, όπου είχαν ψημένο χασίς. Και στην Κράβα έγινε προάλλες, δεν είναι βέβαια ήδη στην Κράβα και λοιπά. Αυτά αφορούν βέβαια περιπτώσεις ναρκωτικών. Γενικά η βία των ανηλίκων έχει πάρει ανεξέλεγκτες διαστάσεις και εκεί είμαστε εμείς τώρα σαν Ινστιτούτο, αυτό κάνουμε αυτή τη στιγμή. Προσπαθούμε μέσα με τους ανθρώπους που έχουμε μαζί μας, που είναι επιστήμονες, είναι ψυχολόγοι, είναι κοινωνιολόγοι, είναι ψυχίατροι, είναι ολυμπιονίκες μαζί μας, γιατί προσπαθούμε και πιστεύουμε ότι ένας πολύ καλός τρόπος για να μπορέσουμε τα παιδιά αυτά να τα δαμάσουμε πλέον, έτσι όπως έχει πάρει μορφή αυτή η δημιουργία υγιών προτύπων. Αυτό μπορούμε. Παράδειγμα να προς μίμηση, ένας Ολυμπιονίκης, ένας αθλητής, ακριβώς, μια προσωπικότητα ακριβώς, η οποία χαίρει μια σε που είναι μια διαρκής προσπάθεια από τα παιδικά του χρόνια, ξεκινάει από το μηδέν και φτάνει να είναι Ολυμπιονίκης, να είναι το νούμερο ένα στον κόσμο. Τέτοιους ανθρώπους έχουμε μαζί μας, γιατί πιστεύουμε στην συνολική προσπάθεια που μπορεί να έχει τα θετικά αποτελέσματα που θέλουμε, που είναι αναγκαίο αυτή τη στιγμή. Βεβαίως. Κύριε Ραχοβίτσα, πιστεύετε, και για να κλείσουμε με αυτό, επειδή είστε στον δρόμο, είστε μέσα στο αυτοκίνητο, δεν θέλουμε να σας ταλαιπωρήσουμε. Πιστεύετε ότι οι γονείς παίζουν καταλυτικό ρόλο, διότι μας περιγράφετε κι εσείς αυτό που ζούμε καθημερινά, ότι δηλαδή οι έμποροι ναρκωτικών έχουν βρει πεδίων δόξης λαμπρών πίσω από αυτές τις παραβατικές συμπεριφορές των ανήλικων παιδιών. Και φτάνουν σε σημείο οι ηλικιακές ομάδες των εμπόρων να έχουν κατέβει πολύ χαμηλά. Πιστεύετε ότι υπάρχει ευθύνη γονιών, και αν ναι, πόσο μεγάλη είναι? Θα σας πω το εξής, ότι κάθε παραβατική συμπεριφορά νέων έχει και λίγο ναρκωτικό από πίσω. Το έχω πει στο παρελθόν, το λέω και τώρα και θα το λέω και στο μέλλον. Πιστεύω όμως ότι ο βασικός πυρήνας ο οποίος μπορεί να δαμάσει αυτή την παιδική παραβατική συμπεριφορά, βιαιότητα, αυτό το bullying που ακούμε κάθε μέρα,
Μπορεί μόνο από την οικογένεια. Μάλιστα. Καταρχήν από την οικογένεια και στη συνέχεια από τους χώρους εκπαίδευσης, όπως είναι το σχολείο κλπ. Μάλιστα. Μάλιστα. Κύριε Ραχοβίτσα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλό ταξίδι. Καλή επιτυχία στην καλά. Εκδήλωσή σας. Είναι και, καλά, έχει και έναν ιδιαίτερο συμβολισμό για μένα, γιατί είναι στην ιδιαίτερη μου πατρίδα η εκδήλωση αυτή. Καλή δύναμη στο έργο σας.